Με λένε Ορέστη Ματσούκα, είμαι 28 χρονών και είμαι από την Ελλάδα. Πρόσφατα ίδρυσα τη δική μου επιχείρηση στην Όραμα Group, η οποία βοηθάει νέες επιχειρήσεις και νεανικές σημαντικότερα να αναπτυχθούν, να μεγαλώσουν και να προβληθούν μέσα από social media κυρίως και άλλες νέες τεχνολογίες. Σπούδασα επιχειρηματικό σχεδιασμό και πληροφορικά συστήματα. Έφυγα στο εξωτερικό, δούλεψα με μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Μετά συνέχισα και αποφάσισα να ιδρύσω το δικό μου στην Ελλάδα, να κάνω την προσπάθεια μου εδώ. Πριν ιδρύσω την εταιρεία μου, δούλευα ως ελεύθερος επαγγελματίας. Το να είσαι ελεύθερος επαγγελματίας, νιώθεις ότι είσαι ελεύθερος. Δηλαδή, μιλάς με όποιον θέλεις, κάνεις πραγματικά, δουλεύεις όπως θέλεις. Οπότε, πίσω μου βοήθησε μετά για να φτιάξω τη δική μου εταιρεία. Να είμαι πραγματικά ευέλικτος. Πάντα ήθελα να ξεκινήσω κάτι δικό μου και πιστεύω αυτό με ολοκληρώνει ως άτομο. Καλώς ήρθες, Ορέστη. Καλημέρα. Με το καλό. Όμως υπήρχαν κάποια άτομα όπως ο Ανδρέας Στεφανίδης, οι οποίοι με βοήθησαν πάρα πολύ. Γιατί πιο πολύ με βοήθησαν ψυχολογικά, μου έδωσαν το κίνητρο, την ιδέα, το όραμα που λέμε πραγματικά για να ιδρύσεις κάτι δικό σου, ότι μπορείς πραγματικά να το κάνεις άμα θέλεις. Ο κύριος λόγος που θέλουμε να υποστηρίξουμε και επιχειρηματικά αλλά και κοινωνικά την νεανική επιχειρηματικότητα είναι γιατί εδώ και 10 χρόνια παρατηρούμε προσεκτικά την αυξανόμενη ανεργία των νέων ανθρώπων, ιδιαίτερα στην Ελλάδα. Να μειώσουμε την νεανική ανεργία είναι να βοηθήσουμε τους νέους ανθρώπους να δημιουργούν νέες καινοτόμες επιχειρήσεις με εξωστρεφή χαρακτηριστικά. Το να είσαι αφεντικό του εαυτού σου μπορεί να σημαίνει ότι δουλεύεις ακόμα πιο πολύ, αλλά πραγματικά νιώθεις ότι δημιουργείς, ότι προσφέρεις στην κοινωνία και ότι έχεις κάτι πραγματικά δικό σου.